Δεν πιστεύουμε καταρχήν ότι οι εκλογές στις 4 του Οκτώβρη γίνονται για να εκλεχθεί απλά μία νέα κυβέρνηση. Θεωρούμε ότι γίνονται επειδή το σύστημα προσπαθεί να προσδώσει μία επίφαση νομιμότητας στην κλιμάκωση της επίθεσης απέναντι στα δικαιώματα του λαού, της εργατικής τάξης και της νεολαίας. Θεωρούμε μάλιστα ότι αυτή η ένταση της επίθεσης που έχει να κάνει με την ένταση της εκμετάλλευσης, με την κατάργηση κάθε εργατικού και ασφαλιστικού δικαιώματος, με την κατάργηση των δικαιωμάτων της νεολαίας να σπουδάζει, να δουλεύει και να ζει, δεν πρόκειται να κριθεί στις κάλπες τις 4 του Οκτώβρη. Αυτή η πολιτική έχει προαποφασιστεί τόσο από τα ξένα κέντρα εξουσίας, όσο και από τα κέντρα εξουσίας στη χώρα μας. Άρα με αυτή την έννοια οι εκλογές δεν πρόκειται να αλλάξουν τίποτα. Και αν θα μπορούσαν να αλλάξουν για το λαό και την νεολαία τα πράγματα, το ίδιο το σύστημα θα τις είχε κάνει παράνομες και θα τις είχε καταργήσει. Άρα αν έχουμε να πούμε εμείς κάτι στο λαό και στη νεολαία, είναι ότι ο μόνος τρόπος για να αλλάξουν τα πράγματα προς μια καλύτερη κατάσταση για τους ίδιους, για τα δικαιώματά τους, είναι ο δρόμος του κινήματος, ο δρόμος του αγώνα. Το ΚΚΕ Λάμδα θέλει να δώσει μέσα από τη συμμετοχή του σε αυτές τις εκλογές τη δυνατότητα και μόνο σε ένα κομμάτι του λαού που θέλει να αποδοκιμάσει αυτή την αντιλαϊκή πολιτική στο επίπεδο της ψήφου, και από εκεί και πέρα εμείς βλέπουμε τις εκλογές μια καλή ευκαιρία ώστε να προβάλλουμε στο βαθμό που μας δίνεται βέβαια η δυνατότητα τις απόψεις μας. Και θα έλεγα ένας τρίτος λόγος είναι ακριβώς για να δούμε κι εμείς τις σχέσεις μας και την επαφή που έχουμε, ας πούμε, με το λαό. Για να σας δώσω ένα παράδειγμα, ας πούμε, η οργάνωσή μας πριν από 15 χρόνια στις βουλευτικές εκλογές, σε βουλευτικές εκλογές, ας πούμε, έπαιρνε γύρω στις 3.000 ψήφους. Στις τελευταίες βουλευτικές εκλογές είχαμε πάρει 17,5. Δεν λέω ότι κρίνει κάτι για την οργάνωσή μας, φανερώνει όμως ότι η οργάνωση μέσα σε αυτά τα χρόνια μπόρεσε, ας πούμε, και απευθύνθηκε σε περισσότερο κόσμο, ο οποίος εκτίμησε τη στάση της και σε επίπεδο ψήφου, ας πούμε, ενίσχυσε και στήριξε αυτή την κατεύθυνση που εμείς βάζουμε και νομίζω ότι θα αναλυθεί με καλύτερους όρους και στην πορεία της συζήτησής μας. Σε αυτές τις εκλογές ζούμε μια ιδιότυπη τρομοκρατία από τα κόμματα του κεφαλαίου, το ΠΑΣΟΚ και τη Νέα Δημοκρατία, όπου νομίζω ότι για πρώτη φορά στην ιστορία, ας πούμε, των βουλευτικών εκλογών, οι αρχηγοί αυτών των κομμάτων βγαίνουν, όχι χωρίς να υπόσχονται, βγαίνουν με σύνθημα και υπόσχεση ότι θα σας τσακίσουμε ό,τι έχει απομείνει. Τέτοιο παράδειγμα είναι, ας πούμε, το πάγωμα των μισθών από τη Νέα Δημοκρατία και η κοροϊδία, ας πούμε, για αυξήσεις στα όρια του πληθωρισμού από τον κύριο Παπανδρέου. Υπάρχουν διάφορες τοποθετήσεις από κόμματα της αριστεράς που μιλούν, ας πούμε, για προγράμματα, ακόμα και για κυβερνητικά προγράμματα. Και δεν είμαστε σε αυτή τη φάση γιατί το ίδιο το κίνημα δεν είναι σε αυτή τη φάση. Και το αποδεικνύει η ίδια η πραγματικότητα. Αν λοιπόν εμείς έχουμε να θέσουμε κάποιους βασικούς στόχους στο λαό και στην νεολαία, είναι οι εξής. Θέτουμε βασικό στόχο την οικοδόμηση ενός πλατιού και πολύμορφου μετώπου αντίστασης. Αυτό θα μπορούσε να πει κάποιος ότι είναι ένας πολύ εύκολος στόχος, αλλά η ίδια η πραγματικότητα υποδηλώνει, ας πούμε, τη δυσκολία του. Με ποια έννοια? Δεν είναι ότι ζούμε καθημερινά αντιστάσεις με μόνιμο και σταθερό χαρακτήρα. Ζούμε, ας πούμε, και βιώνουμε ξεσπάσματα της νεολαίας ή επιμέρους αντιστάσεις. Θεωρούμε λοιπόν σαν πρώτη φάση ότι πρέπει να ενισχυθούν οι αντιστάσεις του λαού σε κάθε χώρο. Στο χώρο δουλειάς, στο χώρο που σπουδάζει η νεολαία, στις γειτονιές, παντού να ενισχύσουμε και να οργανώσουμε αυτές τις αντιστάσεις. Αυτές οι αντιστάσεις με τη σειρά τους μέσα σε μια πορεία να συνολικοποιηθούν στο πλατή και πολύμορφο μέτωπο αντίστασης που σας έλεγα πριν
το οποίο θα μπορέσει να θέσει, ας πούμε, πολιτικά ζητήματα στην ίδια την καθημερινότητα. Εργαλείο μέσα σε αυτή την πορεία για την ενίσχυση των αγώνων και την οργάνωσή τους, θεωρούμε ότι είναι η κοινή δράση. Και λέγοντας κοινή δράση, δεν μπορούμε να πούμε ότι οργανώσεις οι οποίες, ας πούμε, προέρχονται από διαφορετικές πολιτικές και ιδεολογικές αφετηρίες μπορούν να συμφωνήσουν στο βάθος της άποψής τους. Κοινή δράση σημαίνει ότι οι δυνάμεις που θέλουν να επικαλούνται την αριστερά, να αναφέρονται στην αριστερά και να επικαλούνται το λαό και την εργατική τάξη, οφείλουν στα μέτωπα που αναδεικνύει η ίδια η επίθεση του συστήματος, όπως παραδείγματος χάρη ασφαλιστικό για τους εργαζόμενους, να ενώνονται προκειμένου, ας πούμε, να ευνοούν την κίνηση των μαζών. Να ενώνονται με στόχους οι οποίοι μπορούν να δημιουργήσουν κίνηση. Και θα έλεγα ότι στις μέρες μας, με την κατάσταση, ας πούμε, του εργατικού κινήματος, η οποία είναι προϊόν, ας πούμε, της υποχώρησης ακόμα και της ΣΥΤΑς, μιας προηγούμενης περίοδου, την οποία διανύουμε ακόμα και σήμερα. Εργαλείο για την ανάπτυξη των αγώνων και την οικοδόμηση του μετώπου αντίστασης, για μας είναι η κοινή δράση. Και όταν λέμε κοινή δράση, την προσπάθεια οργανώσεις με διαφορετικό πολιτικό και ιδεολογικό περιεχόμενο να προσπαθήσουν να δημιουργήσουν κίνηση μαζών. Για παράδειγμα, το ασφαλιστικό, στο οποίο, αν θέλετε, δυνάμεις της αριστεράς, ακόμα και της εξωκοινοβουλευτικής αριστεράς, που υπάρχει μια συναγωνιστική, ας πούμε, στάση, δεν μπόρεσαν να συνευρεθούν και να δημιουργήσουν, ας πούμε, τους όρους ώστε να κινηθούν εργατικές μάζες, στο βαθμό που θα μπορούσαν να το κάνουν. Γιατί κάθε οργάνωση, για παράδειγμα, έχει την αντίληψη ότι πρέπει, ας πούμε, να συμφωνήσει μία άλλη οργάνωση με το σύνολο της άποψής της. Εμείς, λοιπόν, θεωρούμε ότι η ενότητα της αριστεράς μπορεί να συντελεστεί μόνο μέσα από μία διαδικασία κινήματος και ανάπτυξη των αγώνων. Εκεί, αν θέλετε, λύνεται και το πρόβλημα του λαού και το ζήτημα της αριστεράς. Για παράδειγμα, ευκαιριακές και εκλογικές ενότητες τύπου, ας πούμε, ΣΥΡΙΖΑ ή ακόμα και από άλλες δυνάμεις που προέρχονται από το χώρο της εξωκοινοβουλευτικής αριστεράς. Τις θεωρούμε εντελώς καιροσκοπικές και μάλιστα ότι είναι εκλογικές συγκολήσεις οι οποίες προσπαθούν να κρύψουν και να συγκαλύψουν τις πραγματικές διαφορές. Η κοινή δράση κάθε άλλο παρά αυτή η προσπάθεια είναι. Γιατί μέσα στην κοινή δράση υπάρχει η ενότητα και η πάλη των απόψεων. Και μόνο έτσι μέσα στο κίνημα μπορεί ταυτόχρονα να ξεκαθαρίζεται και η κατεύθυνση και η γραμμή που βάζει, ας πούμε, η κάθε οργάνωση στο κάθε κόμμα.